20 άτομα είμαστε που το ξέρουμε. Αν έχω 20 άτομα, μπορούμε να κάνουμε πολύ ωραίο πράγμα τώρα. Και εκεί που πήγαινα για πάντα να σε σβήσω, το βάλε. Είμαι ένα βήμα πριν το μαγαζί διαλύσω, το βάλε. Ο DJ, το τραγούδι. Σωστά. Και εκεί που πήγαινα για πάντα να σε σβήσω,